Τα κάθετα flaps είναι το μέλλον στη τεχνολογία πλαναρίσματος για το σκάφος, κερδίζοντας όλο και περισσότερο την εμπιστοσύνη τόσο σε χρήστες όσο και κατασκευαστές. Όμως υπάρχει ένα ελληνικό προϊόν το οποίο κάνει πραγματικά τη διαφορά, λόγω της πατενταρισμένης τεχνολογίας καθώς και της απλότητάς του. Τα υδροπτερίγια HydroTab είναι γεννημένα για να ζουν στο απαιτητικό θαλάσσιο περιβάλλον, βελτιώνοντας την πλεύση σας και κάνοντας οικονομία στα καύσιμα. Η καρδιά των HydroTab είναι ένας πνευματικός σωλήνας που διαστέλλεται, παράγοντας μεγάλη κάθετη δύναμη. Εμπνευσμένοι από αυτή την απλή αρχή λειτουργίας, σχεδιάσαμε ένα εξαιρετικό σύστημα τριμαρίσματος, χωρίς ευπαθή μέρη, αυτοκαθαριζόμενο και ανοιχτό στο θαλασσινό νερό, χωρίς τσιμούχες και στεγανοποίησης. Τα υδροπτερίγια μας μπορούν να παραμείνουν στη θάλασσα για πάνω από 3 χρόνια, χωρίς να επηρεάζονται από τη στριδόνα. Ο εξωτερικός σκελετός είναι κατασκευασμένος από υψηλής ποιότητας ατσάλι Inox 316, εξασφαλίζοντας τη στιβαρότητα του προϊόντος, ενώ η διόγκωση του σωλήνα επιτυγχάνεται με μια ανεξάρτητη μονάδα πεπιεσμένου αέρα, η οποία μπορεί να τοποθετηθεί οπουδήποτε μέσα στο σκάφος. Η πίεση μεταδίδεται μέσω ειδικών ελαστικών σωλήνων που συνδέονται με πνευματικούς ταχυσυνδέσμους, διευκολύνοντας τη διαδικασία εγκατάστασης, η οποία είναι ευκολότερη από οποιοδήποτε άλλο αντίστοιχο προϊόν. Η διαστολή του ελαστικού σωλήνα δημιουργεί υψηλές κάθετες δυνάμεις που φτάνουν έως 2 τόνους πίεσης, εξασφαλίζοντας ότι η λεπίδα θα εκτείνεται πάντα ανεπηρέαστη από τη στριδόνα, ακόμα και μετά από ένα μεγάλο διάστημα παραμονής στη θάλασσα. Τα εσωτερικά μέρη του flap παραμένουν καθαρά λόγω της έλλειψης φωτός καθώς και του αυτοκαθαρισμού του συστήματος, που επιτυγχάνεται με τη ροή του νερού κατά την κίνηση του σκάφους. Και όταν λέμε στιβαρό, το εννοούμε. Αλήθεια, θα εμπιστευόσασταν πραγματικά άλλο σύστημα τριμαρίσματος για το σκάφος σας? Η μοναδική τεχνολογία και σχεδιασμός των HydroTab μας επιτρέπει να σας παρέχουμε ειδικές λύσεις, οι οποίες καλύπτουν τις ανάγκες του σκάφους σας και βελτιστοποιούν την πλεύση του. Όταν επιλέγετε τα HydroTab, μπορείτε να είστε σίγουροι ότι επιλέγετε το πιο στιβαρό, ανθεκτικό σύστημα τριμαρίσματος. Θέτουμε υψηλές προδιαγραφές σε αποτελεσματικότητα, αξιοπιστία και στιβαρότητα, ενώ το μόνο που παραμένει χαμηλά είναι το κόστος. Τα HydroTab είναι η ουσία της απλότητας και της αποτελεσματικότητας που απλά θα αγαπήσετε.